Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σας καλωσορίζω σε άλλη μια εκπομπή της τέχνης της ακρόασης. Σήμερα θα μιλήσουμε για το δεύτερο μεγάλο φιλοσοφικό σύστημα που άνθησε κατά την περίοδο των ελληνιστικών χρόνων. Ως εισαγωγή θα ήταν καλό να πούμε πως η αρχαία ελληνόφωνη ιστορία μπορεί να χωριστεί σε τρεις βασικές περιόδους. Η πρώτη περίοδος είναι εκείνη των ελεύθερων πόλεων κρατών, που φτάνει στο τέλος της με την άνοδο του Φιλίππου και του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η δεύτερη περίοδος, εκείνη δηλαδή που ακολουθεί την άνοδο του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου, είναι η απόλυτη κυριαρχία των Μακεδόνων. Η Μακεδονική κυριαρχία, που και αυτή εκφυλίζεται, φτάνει στο τέλος της με την προσάρτηση της Αιγύπτου στους Ρωμαίους και το θάνατο της Κλεοπάτρας. Η τρίτη περίοδος είναι η περίοδος καθαρά της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Αν θα θέλαμε να βάλουμε κάποιες απλές περιγραφικές προτάσεις δίπλα σε κάθε περίοδο, θα μπορούσαμε να πούμε πως η πρώτη περίοδος, η περίοδος δηλαδή των ελεύθερων πόλεων κρατών, είναι η περίοδος που κάθε τι είναι αρκετά ελεύθερο, αλλά επικρατεί μια αταξία. Στη δεύτερη περίοδο, τη Μακεδονική, υπάρχει υποταγή και αταξία επίσης, αλλά στην τρίτη περίοδο, με την κυριαρχία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, υπάρχει υποταγή και τάξη. Έρχονται δηλαδή οι Ρωμαίοι και επιβάλλουν απολύτως την τάξη. Αυτό που αλλάζει κατά την περίοδο την ελληνιστική, και όταν ομιλούμε για την ελληνιστική περίοδο, περιγράφουμε μάλλον την περίοδο εκείνη που αρχίζει με το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου το 323 και φτάνει περίπου το 30 με 40 πριν τη γέννηση του Χριστού. Είναι μια ιδιαίτερη περίοδος γιατί συμβαίνει κάτι πολύ σημαντικό που θα προσπαθήσω να περιγράψω αρκετά σύντομα όσο μπορώ. Ο θάνατος του Μεγάλου Αλεξάνδρου επιφέρει τεράστιες αλλαγές σε μια αχανή αυτοκρατορία. Μπορούμε να φανταστούμε ακόμα και σήμερα το εύρος αυτής της αυτοκρατορίας. Μάλιστα, ο Αλέξανδρος σε διάρκεια 10 ετών κατάφερε να επεκτείνει την αυτοκρατορία του, το μεγάλο του όνειρο της συγχώνευσης όλων των διαφορετικών, των ετερόκλητων παραδόσεων και ιστοριών κάθε κράτους σε ένα τεράστιο ενιαίο κράτος. Ξεκινάει από την Αίγυπτο, τη Μεσοποταμία. Να φανταστείτε ότι η Περσία, η μεγαλύτερη αυτοκρατορία της περιοχής, της εποχής εκείνης, σε 3 μόνο μάχες διαλύεται. Με το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου αμέσως τα πράγματα αλλάζουν. Τίθεται ένα θέμα άμεσης διαδοχής. Την εποχή που πεθαίνει ο Μέγας Αλέξανδρος δεν υπήρχε άμεσος διάδοχος. Υπήρχε ένα πολύ μικρό παιδί και η γυναίκα του κυοφορούσε, ήταν έγκυος, οπότε δεν υπήρχε διαδοχή. Η διαδοχή λοιπόν πηγαίνει σε 3 μεγάλους στρατηγούς του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο πρώτος είναι ο Αντίγονος, ο οποίος παίρνει ένα μεγάλο μέρος της Ευρώπης. Ο δεύτερος είναι ο Πτολεμαίος, ο οποίος παίρνει την Αφρική, εγκαθίσταται στην Αίγυπτο, στην Αλεξάνδρεια, και ο τρίτος είναι ο Σέλευκος, ο Νικάτορο, ο οποίος μετά από ένα περιπετειώδη βίο και διαφορετικές αναταραχές, μπορούμε να πούμε, και συνεχείς ανατροπές, καταφέρνει να επιβληθεί και εγκαθίσταται στην Αντιόχεια. Αυτό που συμβαίνει λοιπόν στους ελληνιστικούς χρόνους, στους χρόνους δηλαδή που ξεκινά μια καινούργια σελίδα της ιστορίας μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, είναι μια αβεβαιότητα, ένας φόβος, γιατί η οδήποτε στιγμή στα σύνορα ενός τόσο μεγάλου κράτους, οποιαδήποτε βαρβαρική φυλή θα μπορούσε να επιδράμει. Υπό αυτή τη λογική, ο σκοπός της φιλοσοφίας πια αλλάζει. Δεν είναι ο ίδιος, δεν ομιλούμε πλέον για μια πνευματική θέαση, δεν μιλάμε για τη διερεύνηση του επέκεινα, ο κόσμος δεν αναρωτιέται από τι προέρχεται το σύμπαν, γιατί βρισκόμαστε εδώ, ποια είναι η πραγματικότητα, ποιος είναι ο σκοπός μου στη γη. Δεν υπάρχει δηλαδή κανένα οντολογικό επιχείρημα, δεν υπάρχουν οντολογικά ερωτήματα τα οποία απασχολούν τους ανθρώπους. Τουναντίον όλοι φοβούνται για την επόμενη μέρα.
Έτσι κανείς δεν είναι σίγουρος αν η περιουσία του θα διαφυλαχθεί, αν θα προπυλακιστεί, αν οι οικονομίες του θα μείνουν στο πουγγί του ή ακόμα αν θα ζήσει. Γι' αυτό το λόγο η φιλοσοφία γίνεται μια θεραπενίδα όλων αυτών των προβλημάτων. Αποκτά κατά μία έννοια μια καταπραϊντική πια υπόσταση, γίνεται υποστηρικτική. Ο Μπέρτραντ Ράσελ πολύ εύστοχα αναφέρει ότι γίνεται ο χώρος των αναξιοπαθούντων και υπό αυτή την έννοια περιγράφει όλους εκείνους τους κατατρεγμένους, τους δυστυχείς που ζουν μέσα σε ένα φόβο και μία μιζέρια και περιμένουν κάτι για να αλλάξει τη ζωή τους. Έτσι έρχεται η φιλοσοφία να εγκαθιδρύσει τον καλό λόγο της παρηγορίας. Γίνεται παρηγορητική, γίνεται υποστηρικτική και προσπαθεί να βρει το φάρμακο εναντίον του φόβου. Γιατί όταν ο φόβος κυριαρχεί στις συνειδήσεις των ανθρώπων, τότε οι άνθρωποι πια στρέφονται μέσα στον εαυτό τους και προσπαθούν να βρουν το μυστικό της ευζοίας, το μυστικό της αταραξίας, το μυστικό της απάθειας, το μυστικό της γαλήνης. Όλα λοιπόν τα φιλοσοφικά συστήματα που ανθούν κατά τη διάρκεια των ελληνιστικών χρόνων αυτό το σκοπό υπηρετούν. Ο σκεπτικισμός μέσω της άρνησης της αλήθειας, της συστηματικής δηλαδή άρνησης ότι υπάρχει μια αλήθεια, ο επικουρισμός όπως θα δούμε σήμερα με την έννοια της ευχαρίστησης, της ειδονής, της ποιοτικής ειδονής, η οποία μας καταλύει κάθε φόβο μέσα μας για το θάνατο εφόσον βρισκόμαστε εδώ προσπαθώντας να διαφυλάξουμε το είναι μας και αργότερα όπως θα δούμε σε επόμενο επεισόδιο της εκπομπής μας ο στοικισμός που και αυτός καλλιεργεί την απάθεια, την αταραξία και την συνεργασία του ανθρώπου με μια υπερκοσμική δύναμη η οποία διέπει, κατευθύνει, προορίζει, σχεδιάζει το σύμπαν την οποία αποκαλεί ημαρμένη ή κοσμικό λόγο. Ο Επίκουρος είναι γνήσιο τέκνο της ελληνιστικής περίοδου. Είναι ένας φιλόσοφος που στηρίζει λοιπόν την φιλοσοφία του, τις αρχές του, τις θέσεις του ακριβώς πάνω στο φόβο των ανθρώπων. Αλλά για το θέμα του επικουρισμού αναλυτικότερα θα μιλήσουμε σε λίγο.